Πού? Λοιπόν, στο Γιάννη Δημητρέλο, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης και καθηγητής φυσικής αγωγής, και στη Μαρία Καραγιάννη, η οποία είναι γυμνάστρια του Mini Sports Club Sporty, που βρίσκεται στον Πειραιά, και θα μας δείξουν πώς μπορούμε να κάνουμε baby yoga με τα baby μας. Και εσύ που έχεις baby, δες τι μπορείς να κάνεις με το baby σου, γιατί και αυτά εδώ δεν είναι παραπάνω από τη δικιά σου. Εκεί γύρω στα 2-3 δεν είναι παραπάνω. Καλά, η δικιά μου είναι 17 μηνών, λες και είναι 2,5 χρόνων παιδί. Ναι, δεν υπάρχει. Τι εννοείς? Ενώ ότι μεγαλώνει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι απίστευτο αυτό. Κάνει πράγματα τα οποία αντιστοιχούν σε παιδιά 2,5 χρονών. Για πες μου κάτι. Τι να σου πω τώρα, τι. Μας έχει τρελάνει όλους. Πες μου, σε παρακαλώ, είμαι άνθρωπός σου, καταλαβαίνω. Δεν υπάρχει να της πεις να κάνει κάτι και να της πεις φέρε μου αυτό και να μην στο φέρει. Οτιδήποτε κι αν είναι. Θέλει να ντύνεται μόνη της, να αλλάζει τις πάνες μόνη της. Πώς αλλάζει το Έλα, Γιάννη. Τι έχει Γιάννη. Γιάννη. Και η Μαρία τι έχετε κάνει, τι παιδί είναι αυτό. Κάτσε ρε Γιάννη, κάθε παιδί έτσι βγάζει την πάνα του και βάζει την καινούργια. Όποτε κάνει κακά, λέει μαμά, μπαμπά κακά, πάμε να της βγάλουμε εμείς την πάνα, λέει φωνάζει, λέει όχι, ξέρω εγώ. Κατεβάζει κάτω. Βάζετε και μουσική. Έλα, λοιπόν, βγάζει την πάνα της, τη διπλώνει, πάει την πετάει και με το μόνη της. Βέβαια. Μπράβο στο παιδί. Βέβαια. Είναι απίστευτο παιδί. Baby yoga. Ναι. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται εκεί. Καλή σας ημέρα. Τι κάνουν, χορεύουνε. Καλημέρα. Χρόνια πολλά. Έχουν το πρόγραμμα Baby Yoga. Σε αυτό το πρόγραμμα τα παιδάκια κάνουν ασκησούλες που βοηθάνε στην ευληγησία, στη σωστή στάση του σώματος. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα κάνουν ασκήσεις με τέντομα και χαλάρωμα. Συνέχεια κάνουμε ασκησούλες ρυθμού. Θέλω να πω κάτι που είπε ο συνάδελφός σας πριν από λίγο, ότι τα παιδιά σε αυτή την ηλικία είναι σαν τα σφουγγάρια. Όπως λέμε σε ένα παιδάκι νεογέννητο πρέπει να του μιλάμε, έτσι ακριβώς είναι και με τις κινητικές δραστηριότητες. Πρέπει το παιδάκι από πολύ μικρή ηλικία να ασχολείται με κινητικές δραστηριότητες. Όσο πιο πολλά ερεθίσματα κινητικά του δώσουμε, τόσο πιο πολύ θα αναπτύξει τις κινητικές του ικανότητες. Είναι ακριβώς όπως στην ομιλία μας, λέει ο παιδίατρος. Ακούνε τα παιδάκια σε αυτή την ηλικία όμως, μπορούν να ακούνε. Προσέξτε, είναι ακριβώς το ίδιο όπως συμβαίνει και με την ομιλία. Σε ένα βρέφος το παιδάκι δεν αντιδράει, αλλά πρέπει να του μιλάμε για να μπορέσει να αναπτύξει την ομιλία του. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τις κινητικές ικανότητες. Όσο πιο πολλά ερεθίσματα δώσουμε στα παιδάκια σε αυτή την ηλικία, τόσο πιο γρήγορα θα αναπτύξουν κινητικές ικανότητες. Θέλω να πω ότι είναι πολύ σημαντικό στο ένα παιδάκι από πολύ νωρίς να αναπτύσσει την ταχύτητα, την ευληγησία, τη σωστή στάση του σώματος, να δυναμώσει τους μυς του. Αυτό θα το βοηθήσει και σαν ενήλικας στο να αποκτήσει αυτοεκτίμηση. Βλέπουμε πολλούς ενήλικες να αποφεύγουν να ασχοληθούν με δραστηριότητες, γιατί όταν έρθει η ώρα να ασχοληθούν έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση. Πιστεύουν ότι δεν θα το πετύχουν. Και αυτό τους αποτρέπει να ασχοληθούν με τη γυμναστική. Ένα παιδάκι, αν ασχοληθεί από νωρίς με διάφορα προγράμματα που υπάρχουν για αυτές τις ηλικίες, αναπτύσσει πολύ νωρίς κινητικές ικανότητες και αυτό το βοηθάει να έχει αυτοπεποίθηση στο να μπορέσει να πετύχει και διάφορα πράγματα στη ζωή του. Από τι ηλικίες λοιπόν εσείς δέχεστε εκεί? Εμείς δεχόμαστε από 10 μηνών παιδάκια μέχρι 9 ετών. Οι μαμάδες συμμετέχουν. Οι μαμάδες συμμετέχουν στα προγράμματα που είναι από 10 μηνών έως 3 ετών. Σε αυτή την ηλικία χρειάζεται να υπάρχει κάποιος ενήλικας για να νιώθει το παιδί ασφάλεια στον χώρο. Και παράλληλα δυναμώνει τη σχέση γονέα με παιδιού. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε, παιδιά? Επίσης, να πω είναι πολύ σημαντικό για τους γονείς το ότι βρίσκονται μία ώρα μαζί με τα παιδιά τους, κάνοντας μια δραστηριότητα, χωρίς να τους διακόπτει κάτι. Συνήθως στο σπίτι δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα να ασχοληθούμε συνεχόμενα με κάποιες δραστηριότητες. Εδώ είναι για μία ώρα η μητέρα, είναι μαζί με το παιδί και είναι σε έναν ευχάριστο χώρο και μπορούν να κάνουν μαζί κάποια πράγματα. Ωραία πραγματάκια κάνουν. Βλέπετε, υπάρχει πάντα η επιβράβευση. Το παιδί χαίρεται όταν ολοκληρώνει μια άσκηση, νιώθει χαρούμενο. Με αυτόν τον τρόπο αποκτάει αυτοπεποίθηση. Πόσες φορές την εβδομάδα πρέπει να έρχονται? Σε αυτή την ηλικία καλό είναι μία φορά να έρχονται, έτσι ώστε να αποκτούν ερεθίσματα. Και για να μην βαρεθούν. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και εσάς και τα παιδάκια.
για τις πληροφορίες που μας δώσατε για το πρόγραμμα αυτό με το... Πήγα να πω με Power Yoga, με Baby Yoga